Χαίρομαι πολύ που είμαι ανάμεσά σας. Δεν νιώθω ειδικότερος. Απλώς θέλω να μοιραστώ μαζί σας 6 αβεβαιότητες από τις πολύ περισσότερες που υπάρχουν και που σχετίζονται με τη δημιουργική γραφή, οι οποίες αβεβαιότητες μάλλον μας πείθουν ότι και βεβαιότητες και αβεβαιότητες στη ζωή μας εδράζονται στα ίδια στέρεα θεμέλια. Ορισμένες από αυτές, μάλιστα, μέσω της δημιουργικής γραφής, μας φέρνουν στο κατόφλι των πρακτικών του εφαρμοσμένου πολιτισμού. Η πρώτη αβεβαιότητα είναι η αβεβαιότητα ενός κοινά αποδεκτού ορισμού. Τη δημιουργική γραφή την ονομάσαν ορισμένοι επίσακτο φρούτο, ξενικό και εξωτικό φρούτο. Το πρωτογεύτηκα αυτό το φρούτο περίπου 20 χρόνια πριν. Είμαι φιλόλογος. Ανέτρεψε όλες τις στέρεες φιλολογικές μου πεποιθήσεις και τις κανονικότητες που είχα. Και πραγματικά με ταξίδεψε, μου άλλαξε τον τρόπο που συμπεριφερόμουν στα παιδιά μου και στο πανεπιστήμιο και στα φυσικά μου παιδιά και με βοήθησε πάρα πολύ όλα αυτά τα χρόνια να αντιπαλεύω ιερατικές αγγυλώσεις και παροχημένες, θα έλεγα, μεθοδολογίες οι οποίες στο παραμικρό δεν αντιμετωπίζουν το λογοτεχνικό κείμενο ως δημιουργία και δεν στοχεύουν στην απόλαυσή του. Ο όρος δημιουργική γραφή είναι η προσπάθεια να αποδώσουμε τον ξενικό όρο creative writing. Αυτό από μόνο του μας δημιουργεί προβλήματα. Γιατί αν το πρώτο, μάλλον το δεύτερο συνθετικό της γραφής είναι λίγο πιο κατανοητό, η πρωτεϊκή, θα λέγαμε, έννοια της δημιουργικότητας είναι ομιχλώδης. Εδώ να προσθέσω ότι δεν είμαστε γενετικά προγραμματισμένοι ούτε για να διαβάσουμε, ούτε για να γράψουμε. Άρα καταλαβαίνετε ότι σηματοδοτούνται αυτομάτως μία σειρά διφορούμενων εννοιών που μας προκαλούν και σύγχυση και αμηχανία. Και είναι λογικό, γιατί φτάνουμε να έχουμε αξιολογικές προεκτάσεις. Δηλαδή, υπάρχει κάποια γραφή που δεν είναι δημιουργική. Σε κάθε περίπτωση, αντιμετωπίζουμε ένα πρόβλημα στο πώς να την ορίσουμε τη δημιουργική γραφή. Συνήθως, ξέρετε, υπάρχουν φιολογήματα ή αποφατικοί ορισμοί όταν θέλεις να γλιτώσεις κάτι. Προσωπικά θα έλεγα ότι η δημιουργική γραφή προσεγγίζει βιωματικά το λόγο και προσπαθεί μέσα από την αναδόμηση των στοιχείων του να μας οδηγήσει σε δημιουργία νέων κειμένων. Είναι μέθοδος? Είναι πανεπιστημιακό μάθημα? Είναι γνωστικό αντικείμενο? Αν το δούμε ως γνωστικό αντικείμενο, υπάρχει έρευνα και μέσα σε αυτή την έρευνα πού εμφυλοχωρεί η πρακτική άσκηση ή η κριτική αξιολόγηση. Όλα αυτά δεν πρέπει να μας αποθαρρύνουν ούτε να μας αποτρέπουν από να τη γνωρίσουμε καλύτερα τη δημιουργική γραφή. Η δεύτερη βεβαιότητα είναι η βεβαιότητα της χρονικής εκκίνησης. Λέμε ότι μας ήρθε από την Αμερική, όπου εκεί στα τέλη του 19ου αιώνα, σε μια προσπάθεια να απεμπλακούν από μια φιλολογική και στήρα θεώρηση λογοτεχνίας, γιατί ως τότε η λογοτεχνία στην Αμερική, κατά ορισμένους μελετητές τουλάχιστον, αντιμετωπιζόταν ως ένα αποστεωμένο γλωσσικό και ιστορικό κόρπους. Στην προσπάθεια αυτή, λοιπόν, έχουμε στα 1906 έναν θεατρικό συγγραφέα, τον George Baker, ο οποίος στο Harvard φτιάχνει το πρώτο εργαστήρι και καλεί ανθρώπους να θητεύσουν κοντά του και να τους μάθει να γράφουν θέατρο. Θα γυρίσουμε λιγάκι στον Baker μετά, αλλά να πούμε ότι στο 1939 υπάρχει μια άλλη χρονική τομή για τη δημιουργική γραφή. Υπάρχει η θεσμοθέτηση του εργαστηρίου των συγγραφέων του Άιωβα, που για πολλούς θεωρείται ακόμη και σήμερα το καλύτερο πανεπιστήμιο στη δημιουργική γραφή στον κόσμο. Και τα δύο όμως αυτά εργαστήρια έχουν ένα κοινό. Υποστηρίζουν ότι η τέχνη της γραφής δεν διδάσκεται, αλλά το ταλέντο καλλιεργείται και βελτιώνεται. Το ωραίο είναι ότι όλοι οι θεωρητικοί της δημιουργικής γραφής, και συνήθως αυτοί είναι οι ξένοι, γιατί αυτούς αντιγράψαμε και σε αυτούς φυτεύσαμε κι εμείς, γυρνάνε πίσω στον Αριστοτέλη και λένε ότι το περιβόητο σύγγραμμά του, η ποιητική του, υπό μία έννοια, είναι η πρώτη διδασκαλία δημιουργικής γραφής στον κόσμο. Ο Αριστοτέλης τι τους λέει στην ποιητική του? Στους επίδοξους έχει βέβαια ένα πλεονέκτημα ο Αριστοτέλης, ότι ζει 100-130 χρόνια μετά από τους μεγάλους τραγικούς, τον Αισχύλο, τον Σοφοκλή, τον Ευρυπίδη και τους κομμωδιογράφους, οπότε είναι ένας ερμηνευτικός, θα λέγαμε, απολογισμός αυτό που μας παραθέτει. Λέει λοιπόν στους συγγραφείς τι πρέπει να στοχεύσουν και τι πρέπει να αποφύγουν. Τους διδάσκει
τους αναφέρει συγκεκριμένα ποια είναι τα μέσα τα οποία θα τους οδηγήσουν στο στόχο που πρέπει να έχουν θέσει. Αλλά τους εξηγεί ταυτόχρονα ότι αυτός ο στόχος επηρεάζει και το περιεχόμενο, αλλά πολύ ειδικότερα τη μορφή των κειμένων που θα συγγράψουν. Και τέλος, είναι το ίδιο σημαντικός στο τι πρέπει να μην έχουν στα κείμενά τους για να είναι ένα καλό, μια καλή τραγωδία της εποχής. Βεβαίως, ο Αριστοτέλης εξηγεί ότι και όλα αυτά να συμπεριλάβουν στα κείμενά τους, τίποτα δεν τους εγγυάται μια επιτυχία. Η τρίτη αβεβαιότητα είναι αυτή η οποία συναντιέται στο χώρο της ελληνικής ακαδημαϊκής κοινότητας. Σε όλα τα πανεπιστήμια του κόσμου, μάλλον σε όλες τις υπήρους του κόσμου, υπάρχει πια θεσμοποιημένη η δημιουργική γραφή, θεσμικά κατοχυρωμένη, αν θα λέγαμε πιο σωστά. Ανέφερα το Χάρβαρντ, το Άιωβα, το Πρίνσετον, το Κολούμπια, πολύ μεγάλα πανεπιστήμια, στα οποία η δημιουργική γραφή διδάσκεται εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Αυτό δεν σημαίνει ότι είναι αποδεκτή και εκεί από όλους, αλλά είναι υπαρκτή και για πάρα πολλά χρόνια. Έχουμε στην ελληνική ακαδημαϊκή κοινότητα ακόμη συναντούμε κάποιες αγγυλώσεις. Εμείς προσπαθούμε πολλά χρόνια να πείσουμε με ομιλίες, με διαλέξεις, με εργαστήρια, ότι αξίζει τον κόπο να τη γνωρίσουμε. Έχουμε πια 2 μεταπτυχιακά προγράμματα σπουδών, τα οποία αριθμούν περισσότερους από 2.000 φοιτητές. Και νομίζω ότι είναι καιρός να πιστεί η ελληνική κοινότητα να οδηγηθούμε και σε ένα προπτυχιακό τμήμα σπουδών. Να σας αναφέρω ότι ο πρώτος, ο οποίος, μάλλον τα εργαστήρια, είναι ένας βασικός τομέας που κάθε μεταπτυχιακό ή προπτυχιακό πρόγραμμα σπουδών στηρίζεται. Έχει μια παιγνιώδη και ελκυστική διαδικασία το να συμμετάσχει σε εργαστήριο, αλλά σε καμία περίπτωση δεν σημαίνει ότι μια εργαστηριακή λογική είναι μικρότερης αξίας από το να εκπονήσεις μια άλλου είδους εργασία. Μάλιστα, ο Νόρμαν Φόρστερ στο Άιωβα τόλμησε για πρώτη φορά να αξιολογήσει ακαδημαϊκά διπλωματικές εργασίες με τον ίδιο τρόπο που θα ήταν η οποιαδήποτε άλλη διπλωματική εργασία. Και μέχρι σήμερα, όποιος πιστεύει ότι η ποιητική της συγγραφής ενός μυθιστορήματος, μιας νουβέλας, διηγημάτων ή οτιδήποτε άλλο απαιτεί λιγότερο κόπο και είναι ευκολότερη από μια εκπόνηση μιας κανονικής διπλωματικής εργασίας, είναι πολύ γελασμένος. Θέλω να αναφέρω και μια άλλη, γιατί έχει το νόημά της σε αυτό που θα συζητήσουμε παρακάτω, μια άλλη λαμπρή συνάντηση δύο επιστημόνων στο East Anglia. Εκεί γύρω στο 1970 προσλήφθηκε στο East Anglia ένας μυθιστοριογράφος Βρετανός, ο Άγνους Βίλσον, ο οποίος είχε την ευτυχή συνύπαρξη με έναν γλωσσολόγο, αλλά φωτισμένο, τον Μπράντμπουρι, τον Μάλκολμ Μπράντμπουρι. Αυτοί οι δύο, λοιπόν, πιέσανε πάρα πολύ στο πανεπιστήμιο τους και θεσμοθετήθηκε ένα μάθημα που υποστήριζε τη λογοτεχνία, αλλά ουσιαστικά τη δημιουργική γραφή. Σε αυτό το πρώτο μάθημα, ο μοναδικός συμμετέχων ήταν ο μετέπειτα πολύ σπουδαίος συγγραφέας, ο Ιαν Μακγιούαν. Λίγο αργότερα πέρασε από το εργαστήριο του Άιωβα και ο Καζού Ισιγκούρου, ο μετέπειτα νομπελίστας. Κρατήστε το λίγο και αυτό, γιατί έχει μια σημασία για τη λειτουργία των εργαστηρίων. Να πω ότι και στα δικά μας εργαστήρια, αλλά ας μην ακουστεί αυτό, στα δικά μας μεταπτυχιακά, έχουμε κρατικά βραβεία λογοτεχνίας, πρώτα κρατικά βραβεία λογοτεχνίας. Αυτό δεν σημαίνει κατά ανάγκη βέβαια κάτι. Μια άλλη βεβαιότητα που, μια και είμαστε στο αντιμετωπίσαμε ή είδαμε ως γνωστικό αντικείμενο τη δημιουργική γραφή, και αν αυτό μπορεί να υπάρξει, είναι η αβεβαιότητα της διδασκαλίας συγγραφικής τέχνης. Είναι εντυπωσιακό, ξέρετε, αλλά ουδέποτε μέχρι το 18ο αιώνα είχε αμφισβητηθεί ότι η συγγραφή είναι μια τέχνη, και προφορικά και γραπτά, η οποία διδάσκεται. Βέβαια, υπήρξαν και υπάρχουν διαφορετικές φωνές. Ο Ράτιος ήδη από πολύ παλιά έλεγε ότι οι συγγραφείς γεννιούνται. Ο Καντ και και άλλοι σαν τον Καντ υποστηρίζουν ότι η συγγραφική τέχνη, εάν επιχειρηθεί να διδαχτεί,
δεν, αυτό χάνει την αξία της, δεν μπορεί να συμβεί σε καμία περίπτωση. Πολύ περισσότεροι βέβαια υποστηρίζουν διαφορετικά πράγματα. Αν μπούμε λοιπόν στην κουβέντα αυτή, αν διδάσκεται ή όχι η συγγραφή, μάλλον είμαστε πίσω σε αυτό που λέγαμε ταλέντο ή έμπνευση. Αν δηλαδή κάποιος μπορεί απλώς, αν έχει ταλέντο να γράψει ή αν μπορεί δουλεύοντας να εμπνευστεί και να συγγράψει. Είναι μάλλον μια απλουστευτική πολεμική και μια ρητορική που γυρνάει γύρω από το ίδιο αυτό θέμα, το αν διδάσκεται η συγγραφή ή αν δεν διδάσκεται. Ένας σπουδαίος μυθιστοριογράφος Γάλλος, ο Ανατόλ Φρανς, έχει πει μια εμβληματική φράση, η οποία βεβαίως έχει πολύ χρησιμοποιηθεί, αλλά τη διάλεξα και σήμερα εδώ, που είπε ότι γίνεσαι καλός συγγραφέας, όπως γίνεσαι καλός τεχνίτης, αυτός είπε καλός ξυλουργός, πλανιάροντας τις λέξεις σου. Σε ένα εργαστήριο, όσον αφορά αυτούς που ενδιαφέρονται να ασκηθούν στη συγγραφή, υπάρχουν και αρνητικά και θετικά. Θα ξεκινήσω από τα αρνητικά. Τα αρνητικά είναι ότι συνήθως στα εργαστήρια δίνονται θεωρητικά κείμενα ή δίνονται συμβουλές που είναι οι ίδιες. Λίστες με τα 100 καλύτερα μυθιστορήματα που πρέπει να γνωρίζουν όλοι και διάφορα τέτοια. Ένας άλλος κίνδυνος που εμφυλοχωρεί είναι ότι συνήθως όσοι ασκούνται, όσοι είναι φοιτητές ή σπουδαστές σε αυτά τα εργαστήρια ή συμμετέχοντες απλώς, προσπαθούν να μιμηθούν τους δασκάλους τους σε πολύ μεγάλο σημείο. Άρα, η όποια πραγματικά δημιουργικότητα έχουν περνάει μέσα από διάφορες στενοπούς. Και ένα τρίτο είναι ότι μαθαίνουν συνήθως πώς να μην γράψουν. Υπεριβόητες συμβουλές, να αποφύγετε τα πολλά επίθετα ή τα πολλά επιρρήματα. Υπάρχουν όμως και πολύ θετικά στα εργαστήρια αυτά. Τους μαθαίνουμε να γράφουν, να επανεξετάζουν αυτό που γράφουν, να το αναθεωρούν, να το διασκευάζουν πιθανόν και να σκέφτονται ταυτόχρονα σε δύο αλληλοσυμπληρούμενα πεδία. Την τέχνη του να γράφεις, που είναι δημιουργική πράξη, και την τέχνη την ίδια εκείνη τη στιγμή να σκέφτεσαι κριτικά πάνω στην προσωπική σου γραφή. Τα εργαστήρια, θα έλεγα ότι αποσύουν, καταρρύπτουν αυτό το μύθο της επικυριαρχίας του ταλέντου. Το ταλέντο το οποίο εμπνέεται από μούσες και πραγματώνεται μονάχα από ιδιοφύειες. Κάποιοι θα μάθουν να γράφουν και θα γίνουν και νομπελίστες. Κάποιοι άλλοι απλώς θα ξεκλειδώσουν τα μυστικά της γραφής και θα έχουν σαΐ παρέα τους, δικό τους κατόρθωμα, ότι μοιήθηκαν στο πώς συγγράφονται σπουδαία δημιουργήματα. Αυτοί δεν θα γίνουν συγγραφείς, αλλά δεν είναι κατά ανάγκη αυτός ο στόχος τους. Αυτό που μας ενδιαφέρει στην περίπτωση αυτή, περνάει στην εκπαίδευση. Δηλαδή, γιατί εμείς επιμένουμε μονότονα αλλά εμφατικά να μπει η δημιουργική γραφή στην εκπαίδευση, επιτρέψτε μου να πω ότι μάλλον αμέθοδα έχει επιχειρηθεί αυτό μέχρι σήμερα και μάλλον ακόμα συναντούμε ανέμπνευστες επιστολές σε δημάρχους ή σε ανύπαρκτους αξιωματούχους και μια σειρά ερωτήσεων που αφορούν το περιεχόμενο κάποιων κειμένων. Στην εκπαίδευση υπάρχει η προσωπική αυτοέκφραση του κάθε μαθητή, ο οποίος θα βελτιώσει και τη συναισθηματική και τη γλωσσική, την όλη εξέλιξή του θα βελτιωθεί. Αλλά δεν θα έχει το φόβο του σωστού ή του λάθους. Θα πειραματιστεί χωρίς τον ενδιαφέρει αυτό το πράγμα. Και θα παράγει δικά του κείμενα. Εκεί δεν είναι ούτε κατά διάνοια το ζητούμενο το να γίνει κανένας συγγραφέας. Προσέξτε όμως το μεγάλο κέρδος. Στην εκπαίδευση θα έχουμε ανθρώπους οι οποίοι θα καταλάβουν ότι μια καλή ιστορία, οι νευροφυσιολόγοι εγκεφάλου μας πείθουν ότι ο εγκέφαλός μας είναι προσαρμοσμένος γύρω από καλές ιστορίες. Δεν ξέρω το γιατί όμως να σου το απαντήσω. Θα μάθουν λοιπόν στην εκπαίδευση τα παιδιά μας ότι μια καλή ιστορία έχει κάποια δομικά συστατικά. Θα μάθουν ότι διέπεται από αφηγηματικές τεχνικές για να φτάσει στη συγκεκριμένη στόχευση που είναι δυνητικά και η προθετικότητα του συγγραφέα. Αν όλο αυτό κατακτηθεί, έχουμε ανθρώπους οι οποίοι είναι κριτικά σκεπτόμενοι και ενεργητικοί πολίτες, οι οποίοι δεν είναι παθητικοί δέκτες καταναλωτών διαφημιστικών μηνυμάτων, μέσων μαζικής ενημέρωσης ή οτιδήποτε άλλο. Άρα υπάρχει εκεί μια πολύ πολύ σπουδαία διαδικασία. Το εκπαιδευτικό σύστημα το ελληνικό δεν φημίζεται ότι
καλλιεργεί ανθρώπους που μπορούν να νιώσουν άνετα σε ρευστές καταστάσεις. Συνήθως έχουμε ανθρώπους οι οποίοι απαντούν σε ερωτήσεις που δεν έχουν τεθεί ποτέ. Αυτά είναι καιρός να τα αλλάξουν. Η τελευταία βεβαιότητα που θέλω να μοιραστώ μαζί σας είναι η βεβαιότητα της θεραπευτικής λειτουργίας της δημιουργικής γραφής. Πολλοί συγγραφείς και πολλοί εκπαιδευτικοί είχαν προσέξει ότι και ψυχικό μέσο εκτόνωσης, αλλά και θεραπευτική λειτουργία έχει η δημιουργική γραφή. Δεν μπορούσαν να το αποδείξουν. Σήμερα έχουμε επιστήμονες με εξαιρετικές μελέτες, οι οποίες το αποδεικνύουν. Και μάλιστα το έχουν εντάξει στις θεραπευτικές τους συνεδρίες. Έχει ονομαστεί είτε ως θεραπευτική γραφή, θα το συναντήσετε στην ελληνική βιβλιογραφία ή μετάφραση, είτε ως εκφραστική αναστοχαστική γραφή. Χρησιμοποιεί όλες τις τεχνικές της δημιουργικής γραφής και για πρώτη φορά φέρνει κάτι καινούριο. Εκεί που ως τα πριν είχαμε τον προφορικό λόγο να καθορίζει τη σχέση θεραπευτή και θεραπευόμενο, τώρα έχουμε το δημιουργικό κείμενο. Στο οποίο δημιουργικό κείμενο, αυτός που γράφει είτε με παρότρινση, δηλαδή είτε του δίνεται ένα κείμενο ή ένα στόχος από το θεραπευτή, είτε μόνος του, έχει, ξέρετε, μια ενεργητική ασφάλεια, μια εμπλοκή με ένα ασυνείδητο υλικό το οποίο έχουμε μέσα μας, αλλά για να το διαπραγματευτούμε, να το μετασχηματίσουμε, για να μην πάμε με τις φοβίες, το προβάλλουμε σε ήρωες, χρησιμοποιούμε μεταφορές, σύμβολα, διάφορα αντικείμενα. Άρα αποκτά μια τελείως άλλη διαδικασία. Αυτή η θεραπευτική λειτουργία της δημιουργικής γραφής εντάσσεται ή μάλλον, επιτρέψτε μου, συγκροτεί, θα λέγαμε, το δυνητικό χώρο του Βίνικοτ. Αυτός είναι εκείνος ο χώρος που στην ανθρώπινη εμπειρία που έχουμε τη φαντασία, την πραγματικότητα, έρχεται αυτός ο δυνητικός χώρος του παιχνιδιού να τη συμπληρώσει. Και μην κανένας γελάσει, γιατί το παιχνίδι είναι ένα από τα πιο σοβαρά πράγματα στον κόσμο. Έχουν ασχοληθεί όλες οι επιστήμες, από τους ψυχαναλυτές μέχρι τους μαθηματικούς και τους οικονομολόγους με το παιχνίδι. Είναι ο Σίλερ, μάλιστα ο φιλόσοφος, έλεγε ότι για να ονομάζεται κάποιος άνθρωπος πρέπει να παίζει. Και ο Χουιζάνκα, ένας σπουδαίος ιστορικός Ολλανδός, έλεγε ότι το παιχνίδι είναι ανθρωπολογική κατηγορία. Και όλος ο πολιτισμός μας εδράζεται, όπως την κουλτούρα μας, πάνω στο παιχνίδι. Η παιγνιώδης, η ελκυστική διαδικασία της δημιουργικής γραφής, με την όλη σοβαρότητα που μπορεί να έχει από τη διδασκαλία, της επανεπιστήμιας ή σε οποιουσδήποτε άλλους χώρους, θεωρώ ότι μας φέρνει ένα βήμα πέρα από τους γραμματισμούς και την παραγωγή κειμένων. Μας φέρνει ακριβώς σε αυτό το κατόφλι που σας είπα και πριν, του εφαρμοσμένου πολιτισμού. Σας ευχαριστώ πολύ.